Στα επόμενα λεπτά θα εξηγήσουμε σύντομα και περιληπτικά την επιχειρηματική ευκαιρία της MFL. Η παρουσίαση αυτή απευθύνεται σε ανθρώπους που γνωρίζουν και είναι θετικοί απέναντι στην ιδέα του δικτυακού marketing, οπότε θα είναι απαλλαγμένοι από χρονοβόρες εισαγωγές και διευκρινήσεις. Πάμε κατευθείαν στο προϊόν και το πλάνο λοιπόν. Χτίζουμε ένα δίκτυο, το προϊόν του οποίου είναι πρόσβαση σε οικονομικές διακοπές, εκπτώσεις σε ταξίδια δηλαδή. Τα μέλη πληρώνουν εγγραφή και συνδρομή 16 ευρώ και μπορούν να εξοικονομήσουν εκατοντάδες ή χιλιάδες ευρώ, ακόμα και αν πηγαίνουν μόνο μία εβδομάδα το χρόνο διακοπές στην Ελλάδα ή στο εξωτερικό. Εκατοντάδες παραδείγματα μπορείτε να δείτε κάνοντας κλικ στο κουμπί που λέει συνέχεια μετά το τέλος του βίντεο. Το σημαντικότερο στοιχείο που πρέπει να καταλάβουμε σχετικά με το προϊόν είναι ότι γινόμενος κάποιος μέλος καταλήγει να ξοδεύει λιγότερα χρήματα για διακοπές από ό,τι ξόδευε μέχρι σήμερα, μια που τα χρήματα που εξοικονομούμε είναι πολλαπλάσια των χρημάτων που πληρώνουμε για συνδρομή. Πάμε στο οικονομικό πλάνο τώρα. Μια από τις πιο συνηθισμένες παρανοήσεις που γίνονται είναι ότι ένα πρόγραμμα $21, 16 ευρώ, δεν μπορεί να δώσει πολλά χρήματα. Όπως θα δούμε, τα χρήματα που μπορούμε να κερδίσουμε είναι περισσότερα από εταιρείες των οποίων οι εγγραφές μόνο κοστίζουν εκατοντάδες ή χιλιάδες ευρώ. Το οικονομικό μοντέλο που χρησιμοποιούμε είναι ένα forced matrix. Αναπτύσσεται ως εξής. Οι πρώτοι τρεις που γίνονται μέλη συνδέονται κατευθείαν με εμάς. Οι επόμενοι όμως συνδέονται υποχρεωτικά κάτω από όσους προϋπάρχουν. Αυτό γίνεται μέχρι να αποκτήσουν και εκείνοι τρεις και ούτω καθεξής. Αυτός ο τρόπος ανάπτυξης δημιουργεί μια τεράστια δυναμική. Κάποιος που δεν κάνει συστάσεις σε βάθος χρόνου αποκτάει ομάδα. Αυτό προφανώς συμβαίνει δεδομένης της προϋπόθεσης ότι δεν σταματούν όλοι οι upline ταυτόχρονα να κάνουν συστάσεις. Οπότε το πρώτο μας επίπεδο έχει 3 άτομα, το δεύτερο μέχρι 9, το τρίτο μέχρι 27 και ούτω καθεξής, ανεξάρτητα από το αν αυτά τα άτομα προήλθαν όλα από εμάς, αν προήλθαν από τα μέλη που συστήσαμε ή ακόμα και από τον upline μας. Έτσι δομείται το δίκτυο λοιπόν. Υπάρχουν 3 συν 2 είδη bonus, 5 διαφορετικοί τρόποι με τους οποίους μπορούμε να κερδίσουμε χρήματα. Θα αναλύσουμε αρχικά τους 3 βασικούς: Matrix bonus, Match bonus και Coding bonus. Για τα άτομα που υπάρχουν στο πρώτο μας επίπεδο, δικαιούμαστε $1 κάθε μήνα. Για τα άτομα που υπάρχουν στο δεύτερο επίπεδο, $2. Για τα άτομα που υπάρχουν στο τρίτο, έκτο επίπεδο, 0,25 λεπτά του δολαρίου κάθε μήνα. Για τα άτομα που βρίσκονται στο 7ο επίπεδο, $2. Και για τα άτομα που βρίσκονται στο 8ο, 9ο και 10ο επίπεδο, δικαιούμαστε $1 το άτομο το μήνα. Το Matrix bonus λέει ότι στα πρώτα 2 επίπεδα δικαιούμαστε να κερδίζουμε χρήματα ακόμα και αν δεν έχουμε κάνει καμία προσωπική σύσταση. Δηλαδή, αν ο άνθρωπος που μας σύστησε είναι δραστήριος και τοποθετήσει από κάτω μας 12 άτομα, ή αν εμείς είμαστε δραστήριοι και τοποθετήσουμε 12 άτομα κάτω από ένα δικό μας ανενεργό άτομο, τότε εκείνος από εκεί και πέρα συμμετέχει δωρεάν στο πρόγραμμα. Αυτό να ξεκαθαρίσουμε ότι δεν είναι πιθανό να γίνει από τον πρώτο μήνα, θέλει χρόνο κάτι τέτοιο για να συμβεί και προφανώς δεν υπάρχει καμιά εγγύηση ότι θα συμβεί. Για να δικαιούμαστε πληρωμές για τα επίπεδα 3 ως 7, αρκεί να έχουμε συστήσει 3 άτομα. Με μόλις 3 συστάσεις δικαιούμαστε πληρωμές για όλα τα άτομα που έχουμε στα πρώτα 7 επίπεδα του Matrix μας, ανεξάρτητα από το αν προέκυψαν από εμάς ή από τους δικούς μας 3 ή από πάνω. Τα επίπεδα 8, 9 και 10 ξεκλειδώνουν σε συνεργάτες που κάνουν περισσότερες προσωπικές εγγραφές. Λεπτομέρειες για το πώς ακριβώς γίνεται αυτό θα βρείτε στο τέλος της παρουσίασης κάνοντας κλικ στο κουμπί που λέει συνέχεια. Match bonus. Με απλά λόγια λέει το εξής. Για κάθε μέλος που έχουμε εισάγει, θα κερδίζουμε έξτρα από τα χρήματα που ήδη παίρνουμε από τα υπόλοιπα bonus, ποσό ίσο με το 50% των χρημάτων που κερδίζουν εκείνοι από το Matrix bonus. Δηλαδή, αν εμείς έχουμε εισάγει ας πούμε 20 μέλη, ανεξάρτητα από το αν αυτά τα μέλη είναι ενεργά ή όχι, και ο καθένας από αυτούς κερδίζει ας πούμε 200 ευρώ το μήνα από το Matrix bonus, εμείς θα παίρνουμε μέχρι 100 ευρώ έξτρα από τον κάθε ένα από αυτούς, δηλαδή έξτρα μέχρι 2.000 ευρώ μόνο από αυτό το bonus. Το matching bonus, όπως και το Matrix, πληρώνεται κάθε μήνα. Το bonus αυτό καταλήγει να είναι εξαιρετικά κερδοφόρο στο συνεργάτη που κάνει πολλές συστάσεις. Δεν υπάρχει κανένας περιορισμός στο πόσες συστάσεις μπορεί να κάνει κάποιος και στο πόσα διαφορετικά matching bonuses μπορεί να εισπράττει κάθε μήνα. Εδώ να διευκρινίσουμε τι θα πει προσωπικές συστάσεις. Το πρόγραμμα αυτό είναι παγκόσμιο. Προσωπική μας σύσταση είναι οποιοσδήποτε γνωρίζει την εταιρεία μέσα από τις δικές μας σελίδες. Αυτές τις σελίδες μπορούμε να τις προωθούμε παντού στον κόσμο, οπότε προσωπική σύσταση μπορεί να είναι κάποιος από άλλη χώρα, από άλλη ήπειρο, που απλά μέσω Facebook ή Twitter για παράδειγμα βρήκε τη σελίδα μας. Παρεπτόντως υπάρχει και αναλυτική εκπαίδευση για το πώς κάποιος μπορεί να προωθήσει τη σελίδα στους άλλες χώρες. Coding bonus. Για να το δικαιούμαστε πρέπει να έχουμε συστήσει 3 άτομα. Το coding bonus λέει το εξής. Για το 4ο, 5ο και 6ο άτομο που συστήνουμε, κερδίζουμε FAPAX
$5. Για το 7ο, 8ο, 9ο και 10ο άτομο κερδίζουμε $8 και από το 11ο μέχρι το άπειρο κερδίζουμε $10. Μιλάμε για ένα πρόγραμμα $21. Από το 11ο άτομο και μετά καταλήγουμε να κρατάμε σχεδόν το 50% των χρημάτων της εγγραφής. Το coding bonus όμως δεν σταματάει εδώ. Για τα πρώτα 3 άτομα που εισάγουν οι δικοί μας συνεργάτες, κερδίζουμε εμείς το coding bonus. Οι πρώτοι 3 των πρώτων 3 είναι κωδικοποιημένοι σε εμάς, εξού και η ονομασία coding bonus. Οπότε, αν πάρουμε για παράδειγμα τον 11, όταν ο 11 ξεκινήσει, εμείς κερδίζουμε $10. Όταν συστήσει 3, εμείς κερδίζουμε $30. Όταν εκείνοι συστήσουν από 3, εμείς κερδίζουμε $90. Όταν εκείνοι συστήσουν από 3, εμείς κερδίζουμε $270 και το καθεξής. Ιστορικά στη βιομηχανία του MLM, στη βιομηχανία του δικτυακού marketing, τα coding bonuses έχουν δημιουργήσει περισσότερους εκατομμυριούχους από οποιοδήποτε άλλο bonus. Αυτό το bonus το εισπράττουμε σε άπειρο πλάτος και άπειρο βάθος, δεν σταματάει ούτε στο 7ο επίπεδο, ούτε στο 10ο, ούτε πουθενά. Όσο μια ομάδα προχωράει, όσο οι πρώτοι 3 των πρώτων 3 προχωράνε, εμείς κερδίζουμε χρήματα. Το bonus αυτό είναι σχετικά δύσκολο να το συλλάβουμε πλήρως από την αρχή. Στο τέλος, κάνοντας κλικ στο κουμπί συνέχεια, θα μεταβείτε, όπως είπαμε, σε μια τέτοια σελίδα. Εκεί θα βρείτε έναν υπολογιστή εισοδήματος και κάνοντας παραδείγματα με δικά σας νούμερα, θα μπορέσετε να δείτε τη δυναμική του coding bonus. Εξάλλου, το coding bonus έχει 2 τεράστια πλεονεκτήματα. Πρώτον, μας πληρώνει άμεσα κάθε εβδομάδα, κάθε Παρασκευή. Δεύτερον, μας πληρώνει πριν φτιάξουμε μεγάλο δίκτυο. Μας πληρώνει καθώς φτιάχνουμε το δίκτυο και μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε ένα σημαντικό εισόδημα από την αρχή. Να αναφέρουμε επιγραμματικά και τους 2 συμπληρωματικούς τρόπους πληρωμής, το Fast Start Bonus και το Car Bonus. Το Fast Start μας βοηθάει να θέσουμε ένα βραχυπρόθεσμο στόχο. Μας λέει ότι αν συστήσουμε 3 νέα μέλη μέσα στις πρώτες 7 μέρες, κερδίζουμε πίσω τα χρήματα της εγγραφής μας. Οπότε, συστήνοντας 3 σε 7 μέρες, κερδίζει $21. Το Car Bonus μας βοηθά να θέσουμε ένα σχετικά μακροπρόθεσμο στόχο. Όσοι χτίσουμε μια μεγάλη ομάδα, λεπτομέρειες για τις ακριβείς προϋποθέσεις θα βρείτε συμπληρώνοντας τη φόρμα που εμφανίζεται κάνοντας κλικ στο κουμπί συνέχεια, μπορούμε να αποκτήσουμε ένα αυτοκίνητο της επιλογής μας, είτε υπό μορφή leasing με δόση $400 που πληρώνει η εταιρεία, είτε με αγορά αυτοκινήτου στο δικό μας όνομα και κατάθεση των $400 στο λογαριασμό μας την πρώτη Παρασκευή κάθε μήνα. Κλείνοντας, να αναφερθούμε στην πορεία που είχαμε τους πρώτους 3 μήνες λειτουργίας εταιρείας. Μέσα σε 3 μήνες έχουμε πάρα πολλούς Έλληνες που βρίσκονται στους πίνακες ηγεσίας ή στους πίνακες του Fast Start. Επίσης, υπάρχουν αρκετοί Έλληνες που έχουν ομάδα που ξεπερνάει τα 100 άτομα, κάποιοι μάλιστα έχουν ξεπεράσει τα 300 άτομα, κάποιοι έχουν ξεπεράσει ακόμα και τα 500 άτομα προσωπική ομάδα. Η συνολική ελληνική ομάδα είναι αυτή τη στιγμή πάνω από 2.000 άτομα, κυρίως σε Ελλάδα και Κύπρο, πράγμα που αποδεικνύει ξεκάθαρα τη δυναμική της ιδέας και την καταλληλότητά της για την Ελλάδα. Η MFL συγκεντρώνει κάποια εκπληκτικά πλεονεκτήματα. Το payout της είναι πάνω από 65%, δηλαδή από τα 100 ευρώ που εισπράττει επιστρέφει ως αμοιβές στο δίκτυο καθαρά πάνω από 65%. Αυτός είναι και ο βασικός λόγος εξαιτίας του οποίου μπορούν να κερδιθούν τόσα πολλά χρήματα με τόσο μικρές συνδρομές. Όλοι γνωρίζουμε εξάλλου ότι το πραγματικό καθαρό payout των παραδοσιακών εταιρεών δικτυακού marketing δεν ξεπερνά στην πραγματικότητα το 20%, αν υπολογίσουμε μεταφορικά ΦΠΑ και το καθεξής. Επίσης, χρησιμοποιεί εργαλεία και μεθόδους internet marketing με αποτέλεσμα να έρχονται υποψήφοι σε εμάς. Ποτέ κανένα μέλος της ομάδας μας δεν θα χρειαστεί να κάνει προσέγγιση αγνώστων ή κρύη επαφή, μια που χτίζουμε λίστα μέσω ίντερνετ. Γι' αυτό το θέμα, μάλιστα, έχουμε και αναλυτική δωρεάν εκπαίδευση για τα μέλη μας στα ελληνικά. Μπορεί να συνδυαστεί με οτιδήποτε άλλο κάνουμε, μπορούμε να το χτίσουμε παράλληλα με ό,τι άλλο χτίζουμε. Είναι ταξίδια. Τα ταξίδια είναι από τα λίγα πράγματα που σχεδόν όλοι θέλουμε πάντα περισσότερο. Το οικονομικό πλάνο, το Force Matrix, είναι το πλέον σύγχρονο και μοντέρνο πλάνο, απαλλαγμένο από τα μειονεκτήματα του Unilevel και τις αδικίες των διαδικών. Η εταιρεία είναι καινούρια και διαθέσιμη στους Έλληνες από την αρχή. Όπως ξέρουμε μέχρι σήμερα, όλες οι εταιρείες ερχόντουσαν στην Ελλάδα μετά από κάποια χρόνια ή ακόμα και μετά από κάποιες δεκαετίες λειτουργίας τους. Αυτό προφανώς περιόριζε δραματικά τη δυνατότητά μας για τη διεθνή ανάπτυξη. Οπότε και κλείνουμε με αυτό, εδώ μπορούμε να είμαστε πρωτοπόροι. Όσοι ασχολούμαστε με δικτυακό marketing, σίγουρα καταλαβαίνουμε ή έχουμε φανταστεί ή έχουμε ονειρευτεί την ποιότητα ζωής που δίνει μια σωστά χτισμένη σταθερή επιχείρηση. Για τα μέλη της ομάδας μας έχουμε ένα ξεκάθαρο ρεαλιστικό πλάνο με εβδομαδιαίους στόχους
που οδηγεί σε ομάδα 1.000 ατόμων και κατ' επέκταση σε οικονομική ανεξαρτησία μέσα σε 7 μήνες.